Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι. Σήμερα θα παίξουμε το part 2 για Push Maze Rank 25, για Rank 27 και άλλο θα ανεβεί το part 3 για Rank 30 και μετά θα κάνουμε τον Spike για Max. Αυτό θα πάρει πολύ καιρό, να ξέρετε. Οκ. Λέει μπάλα. Τι έκανε τώρα Edgar? Το κόλλησα. Πώς και δεν το φάγαμε? Δεν έλεφε. Όχι, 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 δεν πήγε. Πω, τι τυχεροί είμαστε. Μπράβο Edgar. Σούτα. Όχι. Βάλε το. Οκ, πίσω βάτ θα χάσουμε εγώ. Εντάξει, πέθανε 4 φορές, έκανε 4 κιλάκια. Θέλουμε μία νίκη και φτάσαμε το αυτό που θέλουμε. Και το Spike πιστεύω θα πάρει 4-5 part. Και παιδιά, στόχος τους 100 subscribers. Okay. Οκ, καλά, εντάξει, μην please, οκ. Όχι. Άμα μπει θα ουρλιάζει. Αντί για βίντεο θα κόψω τα ουρλιαστά μου. Τι κάνει μοτάκος τώρα? Ναι, είναι καλά, εντάξει. Το έχω κάνει 3-4 φορές. Και τώρα δεν μπορώ, γιατί? Μπορεί να μπει κάποιος. Οκ. Έλα ρε φίλε το Grey, γαμώτο. Και τσάμπα σου προγιαννάκης. Και τσάμπα σου προσταυρά. Μη μπει. Ο, τι μάχρηστος. Τι έκανε τώρα μόλις? Δεν το ξέρω. Πάρτο. Τι φορά το κάνεις? Οκ. Έλα ρε φίλε. Πάμε λίγο. Please. Όχι ακριβώς. Οκ. Και παιδιά, επειδή βγήκε λίγο μικρό το βιντεάκι, θα παίξουμε Brawl Ball για να μην την πίστα είναι. Για Mortis. Οκ. Πιστεύω να νικήσουμε και να μην χάσουμε. Για οι αντίπαλοι έχουν κόλ του, σπάνιος και είναι αυτό. Και η Primo και έχουμε Mortis, Bambi και Φαν. Γιατί μου φαίνεται ότι θα χάσω τσάμπα, γιατί μου φαίνεται ότι θα χάσουμε. Μπράβο ρε Μάντι. Οκ. Έλα. Οκ, μπάλα έχω εγώ και θα λάθος μου την έδωσε ο Ελκαμπλέο. Το gadget. Ωραίος ο Φρανκ, ωραίος. Μπράβο ρε Φρανκ. Δεν πέτυχες κανέναν. Πάμε λίγο, ναι.
Και τώρα θα μπορούμε να κρυβόμαστε στους θάμνους. Τελεία. Γιατί έχει πόζα? Περίμενε. Μάντι Στιανλή. Όχι, δεν θα με χαλάσω πέρα. Δεν το ξέρετε κάτι. Όχι. Έκανα βλακεία, ήμουν low. Ο Φρανκ τώρα μάλλον είναι με τους άλλους. Έσπασε τον τοίχο μας. Τον πανέμορφο μας τοίχο. Μυρώνει. Έλα. Όχι. Μάντι, εσύ και Κόλτ. Πώς? Και μου πρώτος που πέθανα. Όχι, δεν πήρα να πιω στον Κόλτ. Πότε να πιω στο έρμα αυτόν. Πω. Από εκεί που έβαλα την κολλάρα. Έλα ρε φίλε, για άμα τον ελπρί μου. Να τον κοίλα ρε Μάντι. Μάντι. Οκ, ότι μάχσος είμαι. Όπα. Παίρνουμε. Άντι σνάιπερ, δεν μπορώ τώρα, sorry. Άμα βλέπεις το βίντεο, συγγνώμη. So sorry. Να παίξω. Να βάλω όχι Dynamite, θα βάλω να βάλω το hockey. Θα βάλω bull. Οκ, αντίπαλοι μας είναι Byron και Stu. Πώς θα τον πατωμάνει. Μασούτο. Οπότε μπορεί είναι. Αυτές έκαναν κάτι. Πού είναι τα πήρες που έκανα χθες. Οκ. Sorry. Οκ. Δοκάρι. Άμα το είχαν αυτό. Δεν τη χαλάω με τη σούπερα. Δεν τη χαλάω. Δεν τη χαλάω. Τώρα, γιατί είμαι χαζός. Πώς με χτύπησες, ήμουν 100 μέτρα μακριά. Δηλαδή, πώς πέρασε η μπάλα. Γιατί πρέπει να με βάζει με άχρηστος. Wait, παιδιά. Πάμε. Οκ, εκεί πάλι μας είναι Spike, Frank και Shade. Οκ, πέθανα σαν το ζώο. Πώς πέθανε τα ζώα, έτσι πέθανε και όλοι. Τι μένα από αυτά. Νομίζω κότα. Να είχα το έχω εκεί πέρα. Αυτό δεν κάνει βρήκο. Πέθανε. Σου πάω εκεί πέρα αυτό. Έλα ρε φίλε. Οκ. Φέρε μπάλα. Απ' εμάς είσαι Dynamite.
Dynamite Zone Tutorial. Οκ, άμα είναι για τον gadget τώρα. Χάμε. Δεν το έχουμε δει. Ο Παρασόλ Φρανκ. Γιατί ρε Παρασόλ Φρανκ? Το Shade ρε φίλε. Φανταστική βιντεοχάρη ορίζει. Τώρα έχουμε σούπερ, ελπίζω να μην έχει ο Φρανκ. Πέθανε σαν το ζώο. Τώρα, γιο, μην το βάλει. Το μεταξύ ο Ντέν με και έσπασε ολόκληρο και τώρα, άντα το βάζουμε. Δεν πέρα μπουρίβεν. Πάπα. Φανταστική βιντεοχάρη. Μπορεί να νομίζω ότι παίζουμε χόκι. Λοιπόν, ακόκι. Έλα ρε φίλε. Φάτε τον. Dynamite, έχεις gadget αγοράκι μου. Ένα gadgetάκι θέλουμε. Τίποτα άλλο. Όχι. Έσωσε το gadget. Έσωσε το gadgetάκι. Οκ. Έλα ρε φίλε. What? Πάμε για βοήθεια. Ο μασό του μπουλ. What the? Δεν γινόταν αυτό. Νομίζω το χάσαμε. Το φάγαμε. Όχι. Χάσαμε. Δεν θέλω να δω που χάσαμε. Δεν θέλω να δω τον άχρηστο. Είναι gadget θέλουμε ρε Dynamite. Ακάντακ, είμαι για το... Μια μπόταρα. Believe και πρέπει να πάρουμε την μπάλα. Αν καραμέσει, το χάσα εγώ. Ο Μπερομπουλίβεντ. Άρα εντάξει, είμαι για τον... Η Μπίμπι πήρε hyper chat. Χαμήλωσε. Οκ. Ski video high release. Απλά βάλτο. Απλά πάτε τη super σου. Οκ, μπράβο ρε Βιβ. Οκ. Και παιδιά, αυτό είναι το βίντεο μας. Άρεσε like, subscribe και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye bye.